Καλημέρα. 9 Ιουλίου, Σάββατο του 11, στο Μεσοπρόθεσμο. Κάθετη ανάπτυξη καρπουζιάς και πεπόνι. Ωραίο καρπουζάκι σε ραφάκι από ανοξίδωτο, πλέγμα στηριγμένο εύκολα, με σύρμα, υπάρχουν και άλλα μικρά. Ορίστε ένα μικρό καρπουζάκι. Εδώ έχουμε ένα μικρό πεπονάκι και πάνω υπάρχει καρπούζι. Ένα δεξιά λίγο μεγαλούτσικο και ένα άλλο πιο μικρό. Θα περιμένουμε να οριμάσουν. Πώς θα οριμάσουν δεν ξέρω, πώς θα καταλάβουν. Θα δούμε. Κρίση. Πρέπει να έχουμε και τα φρούτα μας. Καλημέρα.